Όποιος έχει ασχοληθεί έστω και λίγο με την αυτοάμυνα, έχει κατανοήσει από πολύ νωρίς σίγουρα ότι η ικανότητά μας να αμυνθούμε ενάντια σε αληθινούς κινδύνους είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ικανότητά μας να αντιδρούμε σωστά υπό πίεση. Σε τέτοιες καταστάσεις το στρες είναι αφόρητο αφού διακυβεύονται πολλά. Η σωματική μας ακεραιότητα οπωσδήποτε και ίσως η ζωή μας. Όλοι όμως έχουμε παρατηρήσει ανθρώπους οι οποίοι κατά τη διάρκεια του στρες διαπρέπουν, ενώ άλλοι πνίγονται. Ανθρώπους οι οποίοι κινητοποιούνται μέσα από αυτό και άλλους οι οποίοι καταραίουν. Και αυτό είναι αληθές τόσο εντός όσο και εκτός προπόνησης. Γιατί συμβαίνει αυτό? Έχει να κάνει με το νευρικό σύστημα. Είναι θέμα νευρολογικό και όχι ψυχολογικό. Όταν οι νευρώνες του εγκεφάλου πυροδοτούνται, λειτουργούν γρήγορα, συμβαίνουν κάποια πράγματα. Η σκέψη αρχίζει και γίνεται πιο έντονη, πιο γρήγορη, οι μυς παράγουν μεγαλύτερη τάση και οι αντιδράσεις μας γίνονται πιο γρήγορες. Μέχρι ένα σημείο βέβαια, διότι από ένα όριο και μετά, όταν το στρες γίνεται πολύ υψηλό, αφόρητο, οι γρήγορες αντιδράσεις γίνονται υπερβολικές αντιδράσεις. Η γρήγορη σκέψη γίνεται υπερανάλυση και οι μυς παράγουν τόση τάση ώστε να γίνονται άκαμπτοι και δυσλειτουργικοί. Και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές όταν αισθανόμαστε στρες, η πίεση μας βγαίνει σε μυς, όπως για παράδειγμα η τραπεζοειδής. Μέσα στον εγκέφαλό μας υπάρχουν κάποιες ουσίες που μοιάζουν πολύ με τις ορμόνες και ονομάζονται νευροδιαβιβαστές. Δύο πολύ γνωστοί από αυτούς είναι η ντοπαμίνη και η αδρεναλίνη. Πρόκειται για δύο νευροδιαβιβαστές οι οποίοι διεγείρουν το μυαλό, ανεβάζουν τις στροφές, θα λέγαμε, στον εγκέφαλο. Και αυτό συμβαίνει διότι η ορμόνη που παράγεται κατά το στρες, η οποία ονομάζεται κορτιζόλη, συνδέεται άμεσα με την αδρεναλίνη. Όταν ανεβαίνει η μία, ανεβαίνει αναπόφευκτα και η άλλη. Το νευρικό σύστημα λοιπόν αρχίζει να διεγείρεται. Έχω καλύτερες επιδόσεις από αυτές που είχα πριν, όμως όταν περάσουμε το όριο το οποίο προαναφέραμε, οι επιδόσεις αρχίζουν και φθήνουν. Όπως υπάρχουν οι νευροδιαβιβαστές που διεγείρουν το μυαλό, έτσι υπάρχουν και οι αντίστοιχοι οι οποίοι καταστέλουν την έντονη λειτουργία. Οι δύο βασικοί είναι η σερωτονίνη και η γκάμπα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη σερωτονίνη διότι αυτή είναι που παίζει το μεγαλύτερο ρόλο στο θέμα μας. Η σερωτονίνη λειτουργεί ως το φρένο. Με άλλα λόγια, μπορεί να χαμηλώσει τις υψηλές στροφές στον εγκέφαλο και να τον επαναφέρει στα ιδανικά επίπεδα στα οποία θα έχουμε και τις καλύτερες επιδόσεις. Το ζητούμενο όταν βρισκόμαστε υποπίεση. Κάποιοι άνθρωποι έχουν εκφύσεως χαμηλότερα επίπεδα σερωτονίνης στον εγκέφαλό τους, με αποτέλεσμα να τους είναι πολύ πιο δύσκολο να διαχειριστούν μια τέτοια κατάσταση. Αντίθετα, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εκφύσεως έχουν υψηλά επίπεδα σερωτονίνης, με αποτέλεσμα να μπορούν να επαναφέρουν το μυαλό τους στην ιδανική ζώνη πολύ πιο εύκολα από τους προηγούμενους. Η θεωρία που στηρίζει όλα αυτά τα οποία συζητάμε τώρα ονομάζεται Inverted U Hypothesis, δηλαδή η υπόθεση του ανάποδου U. Αυτό είναι το πιο περίπλοκο έργο τέχνης το οποίο θα δει ποτέ κανείς από εμένα να ζωγραφίζω. Εδώ λοιπόν είναι οι δύο άξονες, ο πρώτος άξονας των επιδόσεων και ο δεύτερος άξονας του στρες. Παρατηρούμε ότι όσο αυξάνεται το στρες, μέχρι ενός σημείου αρχίζει και αυξάνεται και η επίδοση. Μέχρι το όριο το οποίο θα αρχίσει να μου ρίχνει τις επιδόσεις, όταν το στρες γίνει υπερβολικό. Όταν η διέγερση στον εγκέφαλο είναι πολύ χαμηλή, τότε βρίσκομαι στο στάδιο της τεμπελιάς, θα λέγαμε. Κινούμε αργά, δύσκολα, βαριέμαι να κινητοποιηθώ, να κάνω προπόνηση ή οτιδήποτε. Λίγο παραπάνω έχουμε την έλλειψη κινητοποίησης. Ναι, μεν, αλλά δεν κάνω αυτό που κάνω και με την καλύτερη δυνατή διάθεση. Λίγο πιο πάνω, με ακόμα μεγαλύτερη διέγερση, κινητοποίηση υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει διάθεση ανταγωνιστικότητας. Δεν θέλω να προπονηθώ έτσι ώστε να κάνω το καλύτερο δυνατό για μένα ή έτσι ώστε να γίνω καλύτερος από ό,τι ήμουν πριν. Σε αυτό το σημείο βρίσκονται οι ιδανικές επιδόσεις. Είναι η χρυσή τομή. Το στρες είναι τόσο ώστε να με βοηθήσει να κάνω αυτό που κάνω σωστά και παράλληλα δεν έχει υπερβεί το όριο εκείνο από το οποίο και μετά θα αρχίσουν να πέφτουν, να φθήνουν οι επιδόσεις. Όταν οι επιδόσεις αρχίσουν να φθήνουν, αρχικά αισθανόμαστε αυτό που ονομάζουμε πίεση, είμαι πιεσμένος, δεν αισθάνομαι καλά. Μετά περνάμε στο πιο έντονο άγχος και στρες και από ένα σημείο και μετά βέβαια έχουμε πλήρη απώλεια ελέγχου. Δεν σκεφτόμαστε σωστά, έχουμε θολή κρίση, οι κινήσεις δεν είναι αυτές που θα θέλαμε και ούτω καθεξής. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υψηλά επίπεδα σερωτονίνης, δηλαδή μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα το στρες, έχουν το αρχικό του σημείο να βρίσκεται κάπου εδώ, θα λέγαμε, κοντά στα όρια της τεμπελιάς. Είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι όταν ξεκινούν να προπονούνται
φαίνονται τεμπέληδες, φαίνονται βαρύς, σέρνουν τα πόδια τους, θέλουν να ξεκινήσει η διαδικασία, να βρουν κάτι ενδιαφέρον μέσα στην προπόνηση, κάτι που θα τους κινητοποιήσει, θα διεγείρει το νευρικό του σύστημα, ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν μπορεί να δυσκολεύονται να κινητοποιηθούν, αλλά όταν το κάνουν είναι πολύ δύσκολο να ξεπεράσουν τα όρια, τα κακά όρια και να αρχίσουν να χάνουν τον έλεγχο. Αντίθετα, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χαμηλά επίπεδα σερωτονίνης και τείνουν να έχουν και μεγαλύτερο στρες γενικότερα στην καθημερινότητά τους, ίσως να έχουν ένα υψηλότερο αρχικό σημείο. Με αποτέλεσμα, όταν δεχτούν το ίδιο επίπεδο στρες, να ξεπεράσουν το ιδανικό όριο και να αρχίσουν να φθήνουν στην πίεση, στο στρες ή ακόμα χειρότερα μέχρι και την απώλεια ελέγχου. Όλα αυτά δεν σημαίνουν πως κάποιος ο οποίος δεν είναι εκ φύσεως ικανός να διαχειριστεί το στρες είναι καταδικασμένος. Το αντίθετο μάλιστα. Αφενός, το να γνωρίζει κανείς πως είναι η χημεία του εγκεφάλου του, τον βοηθά καλύτερα και να αποδεχτεί αυτό που είναι, αλλά και να το χρησιμοποιήσει προς όφελός του ως γνώση. Αφετέρου, όσο εκτίθεται κανείς σε σενάρια στρες, άρα μέσα στην προπόνηση αυτοάμυνας να υπάρχουν και σενάρια ασκήσεις οι οποίες δοκιμάζουν τις ικανότητές του μέσα από την πίεση, τόσο καλύτερος θα γίνεται στο να μπορεί να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση. Η διαφορά μεταξύ των δύο τύπων ανθρώπων, αυτών που διαχειρίζονται καλύτερα το στρες και όχι, έγκυται στο ότι κάποιοι πρέπει να εκτεθούν σταδιακά με κλιμακούμενη δυσκολία στα σενάρια στρες που πρέπει να εκτελούνται μέσα σε μια προπόνηση, έτσι ώστε να μην νιώθουν ότι πνίγονται και ότι συμβαίνουν τόσα πολλά πράγματα γύρω τους που τελικά δεν αποκομίζουν τίποτα από το μάθημα, γιατί έτσι θα χάσουν την κινητοποίησή τους και τελικά θα σταματήσουν τις προπονήσεις. Αντίστοιχα, οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα κάτι τέτοιο και περιμένουν περισσότερο ένα challenge, μια πρόκληση, να νιώσουν το αίσθημα του ότι γίνονται καλύτεροι μέσα από αυτό που κάνουν, μπορούν να μεταπηδήσουν σε δυσκολότερα σενάρια πολύ πιο γρήγορα από την άλλη ομάδα ανθρώπων και αν δεν το κάνουν, επίσης θα χάσουν την κινητοποίησή τους, διότι θα νιώθουν ότι δεν αποκομίζουν κάτι από την προπόνησή τους. Και αυτό είναι μια ικανότητα που ο κάθε εκπαιδευτής θα πρέπει να έχει, ώστε να καταλαβαίνει τον κάθε μαθητή ξεχωριστά, να τον πιέζει όσο πρέπει, εάν θέλει και ενδιαφέρεται να βγάλει τον καλύτερο εαυτό του μέσα από την προπόνηση.